There is a great talk nowadays that a lot of people consider the restructuring of the Greek debt. Do you share this view? Ναι, νομίζω ότι η αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους είναι αναπόφευκτη. Το μόνο ερώτημα είναι πότε θα γίνει. Πρόσφατα έγιναν πολλές διαπραγματεύσεις στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που περιλάμβαναν συζητήσεις για ένα εθελούσιο πρόγραμμα επαναγοράς του χρέους της Ελλάδας. Επειδή είναι εθελούσιο, τυπικά δεν θεωρείται αναδιάρθρωση, αλλά το αποτέλεσμα θα είναι να μειώσει το χρέος της Ελλάδας. Οπότε στην πραγματικότητα μιλάμε για αναδιάρθρωση από την πίσω πόρτα. Δεν νομίζω ότι αυτό θα συμβεί άμεσα, γιατί δεν νομίζω ότι θα πετύχει μια αξιόλογη μείωση του ελληνικού χρέους. Το μεγαλύτερο μέρος του χρέους αυτή τη στιγμή είναι στα χέρια των ελληνικών τραπεζών και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και δεν πιστεύω ότι αυτοί θα δεχτούν τη μείωση της αξίας του χρέους που έχουν στα χέρια τους με τη μορφή ομολόγων. Εξάλλου, αν οι αγορές γνωρίζουν ότι εφαρμόζεται αυτό το πρόγραμμα και η Ελλάδα μπορεί να επανακτήσει τη φερεγγιότητά της, η τιμή των ελληνικών ομολόγων θα απογειωθεί και το ελληνικό κράτος δεν θα διαθέτει πλέον τη δυνατότητα να αγοράσει πίσω τα ομόλογά του. Οπότε δεν νομίζω ότι θα γίνει σύντομα η αναδιάρθρωση. Το πιο πιθανό είναι να γίνει στο τέλος του 2012 ή το 2013. Στο τέλος του 2012, οι ανάγκες εξυπηρέτησης του χρέους της ελληνικής κυβέρνησης θα ξεπεράσουν το ποσό της χρηματοδότησης που λαμβάνει από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μέσω του πακέτου διάσωσης. Οπότε, αν αυτό το πακέτο δεν επεκταθεί και επιμηκυνθεί, το ελληνικό κράτος θα αναγκαστεί να αναδιαρθρώσει το χρέος του. Εναλλακτικά, η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μπορεί να αποφασίσουν να ενσωματώσουν την Ελλάδα στο Ευρωπαϊκό Ταμείο Χρηματοοικονομικής Σταθερότητας και τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Χρηματοοικονομικής Σταθερότητας, τους μηχανισμούς δανεισμού για την υπόλοιπη Ευρωζώνη. Στην περίπτωση αυτή, η Ελλάδα μπορεί να καθυστερήσει την αναδιάρθρωση μέχρι τα μέσα του 2013. But if that happens, if the restructuring happens, who will be affected the most? Is it the bank? Is it the insurance and pension funds? Οπωσδήποτε κατέχει ελληνικά ομόλογα και όπως είπα πριν, πολλές τράπεζες έχουν ομόλογα και ελληνικές και γερμανικές και γαλλικές κατέχουν ένα σημαντικό τμήμα του ελληνικού χρέους. Αυτοί λοιπόν θα χρειαστεί να καταγράψουν αρκετές ζημιές στους ισολογισμούς τους, πράγμα που θα επηρεάσει τον δανεισμό και αυτό με τη σειρά του θα επηρεάσει τις επιχειρήσεις και τους καταναλωτές. Και στην Ελλάδα αλλά και σε όλη την Ευρωζώνη. Συγκεκριμένα όμως στην Ελλάδα τα ασφαλιστικά ταμεία είναι πολύ εκτεθειμένα στα ελληνικά ομόλογα, οπότε μία αναδιάρθρωση θα καταφέρει ένα γερό χτύπημα σε αυτούς τους οργανισμούς. What a restructuring might mean for a Greek citizen? Will that affect his or her deposit in the bank, or is there anything else that it will affect our life? Όχι, δεν είναι σημαντικό να πούμε ότι δεν θα επηρεάσει τις καταθέσεις στην τράπεζα. Αυτές είναι εγγυημένες, οπότε ο κόσμος δεν θα πρέπει να ανησυχεί γι' αυτό. Αλλά θα επηρεάσει τον δανεισμό, τόσο στους καταναλωτές όσο και στις επιχειρήσεις. Οπότε ο κόσμος θα δυσκολεύεται να πάρει δάνειο για μεγάλες αγορές, όπως τα αυτοκίνητα και οι τηλεοράσεις. Πιο σημαντικό όμως είναι το πρόβλημα που θα έχουν οι επιχειρήσεις να βρουν ρευστό για να κάνουν επενδύσεις. Και αν οι επιχειρήσεις δεν μπορούν να επενδύσουν και να επεκταθούν, θα πρέπει να κάνουν απολύσεις. Οπότε το πιθανότερο είναι η ανεργία να αυξηθεί. Do you see any other way instead of restructuring? Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει ένα υπερβολικά μεγάλο χρέος και η μόνη διέξοδος που μπορώ να δω είναι η αναδιάρθρωσή του. Η μόνη εναλλακτική είναι να κρατηθεί η Ελλάδα στον ορό από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για πολλά χρόνια, μέχρι η χώρα να πετύχει αρκετή ανάπτυξη ώστε να δημιουργηθεί αρκετά πρωτογενές πλεόνασμα που θα ισορροπήσει κάπως τα επίπεδα του χρέους. Αλλά δεν βλέπω να υπάρχει πολιτική βούληση στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη για να γίνει κάτι τέτοιο. Γι' αυτό μάλλον η Ελλάδα θα αναγκαστεί να κάνει αναδιάρθρωση του χρέους της. And what about Greece's reputation after a restructuring? Can you predict when Greece will be able to return to the markets? Είναι πολύ δύσκολο να το προβλέψω και εξαρτάται απόλυτα από τον τρόπο με τον οποίο θα χειριστεί η κυβέρνηση την αναδιάρθρωση. Υπάρχουν παραδείγματα όπως αυτό της Ουρουγουάης που στην ουσία δεν αποκλείστηκε ποτέ από τις αγορές γιατί η αναδιάρθρωσή της ήταν όλη ελεγχόμενη. Έγινε διαπραγμάτευση με τους δανειστές, οι όροι ήταν ευνοϊκοί για όλες τις πλευρές, οπότε η χώρα ξεκίνησε να δανείζεται αμέσως. Στο άλλο άκρο βρίσκεται η Αργεντινή, που έκανε αναδιάρθρωση του χρέους της και αποκλείστηκε από τις αγορές περίπου για μία δεκαετία. Οπότε εξαρτάται απολύτως από το πόσο ελεγχόμενος και φιλικός θα είναι ο διακανονισμός που θα γίνει. Do you think Greek government is taking the right steps in order to get through this crisis?
Ναι, πολλοί κόσμος όταν έρχομαι στην Ελλάδα με ρωτάει το εξής. Αφού πιστεύω ότι η αναδιάρθρωση είναι αναπόφευκτη, γιατί η κυβέρνηση παίρνει όλα αυτά τα σκληρά μέτρα και κάνει όλες αυτές τις διαρθρωτικές αλλαγές? Η απάντηση είναι ότι ανεξάρτητα από την αναδιάρθρωση, αυτά τα μέτρα είναι απολύτως απαραίτητα, αν η Ελλάδα θέλει κάποια στιγμή στο μέλλον να επιστρέψει στις αγορές. Οπότε πιστεύω ότι η κυβέρνηση έκανε αυτό που έπρεπε όταν συμφώνησε στους όρους του μνημονίου, προκειμένου να πετύχει μια βιώσιμη ανάπτυξη. Την επόμενη δεκαετία η Ελλάδα θα εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τις εξαγωγές της για να πετύχει την ανάπτυξη και μία από τις πρωτοβουλίες που έχει προωθήσει ο Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου είναι η ιδέα της πράσινης ανάπτυξης. Η ιδέα της πράσινης οικονομίας ακούγεται στα αυτιά πολλών Ελλήνων κάπως παράλογη τώρα που βρισκόμαστε στο μέσο μιας κρίσης, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι καθόλου άσχημη σκέψη. Οι εξαγωγές στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή περιορίζονται στην ναυτιλία και τον τουρισμό. Και όσο η παγκόσμια ζήτηση είναι πεσμένη, η ναυτιλία θα συνεχίσει να ζορίζεται. Ενώ στον τουρισμό η Ελλάδα έχει μεγάλο ανταγωνισμό από τους γειτονές της. Οπότε νομίζω ότι η πράσινη οικονομία είναι πραγματικά καλή ιδέα, γιατί είναι ένα εξειδικευμένο τμήμα της αγοράς που μπορεί να δημιουργήσει ανάπτυξη στο μέλλον. Και για να αναπτυχθεί η πράσινη οικονομία πρέπει να μπουν οι υποδομές από τώρα. And finally, do you see any way out of this crisis, the Greek crisis, and when do you think Greece can be, all the problems will be solved? Νομίζω ότι η διέξοδος είναι αυτό που κάνει η κυβέρνηση, δηλαδή η εφαρμογή διαρθρωτικών αλλαγών και η αντιμετώπιση της βαθιά ριζωμένης θεσμικής αντίστασης σε όλες αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Οπότε νομίζω ότι η κυβέρνηση κάνει ό,τι μπορεί. Πιστεύω ότι το ΑΕΠ θα συρρικνωθεί πάλι φέτος και τα επόμενα 4 χρόνια θα αυξάνεται πολύ αργά. Η Ελλάδα λοιπόν έχει μια δύσκολη πορεία μπροστά της, αλλά τελικά θα επιστρέψει στη βιώσιμη ανάπτυξη. And why do you think the Greek government is playing down the possibility of a restructuring of the debt? Η ελληνική κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη να λέει ότι δεν σκέφτεται να προχωρήσει σε αναδιάρθρωση του χρέους, μέχρι τη στιγμή που θα ανακοινώσει ότι αυτό συμβαίνει. Διαφορετικά, κινδυνεύει να γίνει αυτοεκπληρούμενη η προφητεία. Αν η ελληνική κυβέρνηση έλεγε ότι δεν είναι σίγουρη αν μπορεί να αποπληρώσει τις δόσεις του χρέους της, τότε υπάρχει περίπτωση οι επενδυτές να απέφευγαν το ελληνικό χρέος και τότε η αναδιάρθρωση θα γινόταν απολύτως απαραίτητη. Οπότε η κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη να το αρνείται, με την ελπίδα ότι στο μεταξύ κάτι μπορεί να γίνει για να την αποφύγει. Αλλιώς μπορεί να δημιουργήσουν οι ίδιοι την ανάγκη για αναδιάρθρωση, ανακοινώνοντάς την υπερβολικά νωρίς.